Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του podcast Μία Κούπα Σκέψης. Είμαι ο Ελευθέριος. Είμαι ο Ανδρέας. Και σήμερα έχουμε να συζητήσουμε ένα θέμα το οποίο όλοι κάποια στιγμή το συναντήσαμε. Το συναντήσαμε ή όχι? Το συναντήσαμε. Και αν δεν το συναντήσαμε, θα το συναντήσουμε. Δεν είναι. Παίζει και αυτό. Αν κάποιος δεν τελειώσει το Λύκειο, θα το συναντήσει μετά. Δεν έχει να κάνει με το Λύκειο. Μπορεί να αλλάξει δουλειά και ξαφνικά να βρει το κλασικό, άντε τώρα να μην αρχίζω να βρίζω, το μαλάκα τον Έλληνα να το πω, το μάνατζερ τον τοξικό, το μάνατζερ τον οποίο δεν σε αφήνει να σταυρώσεις κουβέντα, Ή που μπορεί να χρησιμοποιήσει τις ιδέες σου και να πει μετά από 2 μήνες έχω μια ιδέα, παιδιά, εκεί που περπατούσα και έβγαζα το σκύλο μου βόλτα, σκέφτηκα αυτή την ιδέα και εσύ να το έχεις πει 2-3 μήνες πριν. Ή 2 εβδομάδες. Πάλι παίζει το σενάριο. Σίγουρα δεν έχει να κάνει ο χρόνος. Επίσης έχει να κάνει και πολύ ότι ακούει αυτή την ιδέα, την ακυρώνει, γιατί όχι, δεν γίνεται, δεν κάνουμε, δεν ράνουμε. Και μετά που βλέπει ότι βγάζει νόημα, έρχεται και λέει: πω, παιδιά, ακούστε τώρα ιδέα που θα κάνουμε. Πώς θα δουλέψουμε από εδώ και πέρα. Εντάξει, σίγουρα έχει συμβεί, εμένα μου έχει συμβεί πολλές φορές. Να έχω προϊστάμενο, manager, διευθυντή, whatever, να σου κάνει skip ό,τι ιδέα πεις, να σου λέει δεν γίνεται αυτό, να εξηγεί μπροστά στους άλλους και να σε γιώνει ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει γιατί δεν είναι λειτουργικό και 1 μήνα μετά να βλέπεις υλοποιημένη την ιδέα σου. Ότι δεν γινόταν, αλλά τελικά ναι, κάπως αλλά έγινε. Έγινε, ναι, να προχωράει κιόλας και να λες γίνεται, ας πούμε. Και ότι πήγε και πολύ καλά. Ναι, και προφανώς δεν παραδέχτηκε ποτέ ότι την πήρε από κάποιον άλλον. Δεν είχε να κάνει ποιος έδωσε την ιδέα, αλλά το ότι ο manager, ξέρω εγώ, ο διευθυντής, οικειοποιήθηκε την ιδέα. Μια ιδέα την οποία θα μπορούσε απλά να δώσει τα credits, να είναι κομπλέ, να είναι όντως leader που πρέπει να δείξει το παράδειγμα και εν τέλει να είναι ο κλασικός. Άντε. Όσοι έχουμε αλλάξει αρκετές δουλειές ή αρκετούς manager ή διευθυντές κτλ. Στις δουλειές που έχουμε κάνει, θεωρώ ότι σίγουρα θα έχουμε πετύχει ένα τέτοιο manager. Εγώ είχα την τύχη να έχω και πολύ καλούς manager διευθυντές και είχα και την ατυχία ή και τύχη αν θες, γιατί μαθαίνεις και από αυτούς, να συναντήσω και από αυτή την κατηγορία ανθρώπων που έχουν μια έπαρση, που νομίζω ότι τα ξέρουν όλα, που δεν δέχονται τη γνώμη σου γιατί θεωρούν ότι είσαι από κάτω, οπότε δεν μπορείς να ξέρεις εσύ. Ή είσαι καινούριος. Ναι, ή μπορεί να είσαι καινούριος. Ναι. Άρα δεν έχεις λόγο, δεν γνωρίζεις. Που αυτό είναι εντελώς λάθος, έτσι. Αν είναι καινούριος, έρχεσαι με νέες ιδέες. Νομίζω είναι στον άνθρωπο αυτό. Σου λέω, μου είχε περίπτωση προϊσταμένου, ο οποίος μου έλεγε για πες μου τη γνώμη σου. Και μετά. Έλεγα, όχι, άκουγε. Είχα τύχει να ακούει ο άνθρωπος, να λέει. Πες μου, πώς το σκέφτεσαι αυτό, να θέλει να το αναλύσεις, να του πεις, να συζητήσεις μαζί του και να σου πει μετά ότι ναι, είναι καλό να το κάνουμε ή να το δοκιμάσουμε, ρε παιδί μου. Δεν χρειάζεται να το δούμε, να το δοκιμάσουμε. Αν θα βγει, βγαίνει, βέβαια. Έτσι. Επίσης αυτό, για να το ξεκαθαρίσω, επειδή είχα κουβέντα τώρα πρόσφατα με έναν πολύ φίλο που δουλεύει στο εξωτερικό, μου λέει δεν φαντάζεσαι, όσο ήμασταν Ελλάδα νομίζαμε ότι στην Ελλάδα συμβαίνουν αυτά. Δεν έχει να κάνει με την Ελλάδα. Εντάξει, εγώ εκ πείρας το βλέπω και στην Κύπρο σε πολλές επιχειρήσεις και μου λέει αυτός, όχι, κάνεις λάθος. Και στην Αγγλία το ίδιο είναι και με άλλο φίλο πάλι επαγγελματία σε άλλο τομέα, όχι στον ίδιο τομέα. Ο ένας, ξέρω εγώ, είναι στην τεχνολογία, ο άλλος είναι, ξέρω εγώ, στο real estate κομμάτι, ας πούμε, έχει με τις κατασκευαστικές. Και οι δύο, η Γερμανία ο άλλος, έχουν το ίδιο θέμα, ότι ξέρεις, δεν έχει να κάνει με το ότι είναι η νοοτροπία της Ελλάδος. Είναι ότι κάποιοι άνθρωποι, προκειμένου να αποδείξουν ότι είναι καλύτεροι, ξέρουν, θα απορρίψουν όλες τις ιδέες, ανεξάρτητα αν είναι καλές, κακές ή οτιδήποτε, θα τραβήξουν τα σημεία που όντως βγάζουν πολύ νόημα και θα το παρουσιάσουν σαν δικά τους ιδέα. Δεδομένου θα πάνε να ζητήσουν μετά κάποια προαγωγή, κάποια αύξηση, να δείξουν τι καλοί leaders που είναι, ξέρω εγώ, ενώ επί της ουσίας έχουν κάψει όλη την ομάδα. Και στο τέλος βλέπουμε ότι κάπως έτσι οι εταιρείες μονίμως ανακυκλώνουν προσωπικό. Φεύγουν και ξανάρχονται ένα άτομα και ξανά από την αρχή. Εντάξει, συμβαίνει αυτό, αλλά δεν ξέρω αν έχει να κάνει με το manager και μόνο, ή αν ο manager το κάνει αυτό γιατί θέλει να πάρει αύξηση, προαγωγή ή οτιδήποτε. Μπορεί να το κάνει γιατί απλά έτσι είναι ο χαρακτήρας του. Να θέλει να φαίνεται αυτός μόνο. Και υπάρχουν manager οι οποίοι τρέχουν, κάνουν, δείχνουν, αλλά ούτε λεφτά παίρνουν, ούτε προαγωγή παίρνουν. Μένουν εκεί. Τέλος πάντων, είναι λίγο περίεργη όλη η φάση και δύσκολο στο να το διαχειριστείς. Και αυτό είναι το κομμάτι που πρέπει να συζητήσουμε σήμερα. Τι κάνεις όταν τύχεις σε μια περίπτωση με ένα manager με τον οποίο δεν μπορείς να συνεργαστείς, δεν θέλει να ακούσει. Ξέρω περιπτώσεις που η εταιρεία έχει προσλάβει κάποιον expert σε ένα κομμάτι και ο manager να μην είναι expert
της κατηγορίας αυτής, εν πάση περιπτώσει, και πάλι να μην τον αφήνει να. Δεν τον πήρε η εταιρεία. Δηλαδή, είναι τώρα για παράδειγμα, θέλει μια εταιρεία να φτιάξει μια εφαρμογή, ξέρω εγώ, να προσλάβει IT, να προσλάβει, ξέρω εγώ, πληροφορικάριο και ο μάνατζερ που είναι άσχετος να μην τον αφήνει ή να του λέει τα δικά του, ξέρω, ή να μην μπορεί να συνεννοηθούν. Έχω δει πάρα πολλά και πολλοί κόσμος ταλαιπωρείται από μάνατζερ οι οποίοι απλά θέλουν να φαίνονται, με αποτέλεσμα ότι η δουλειά να γίνεται και να υπάρχει τοξικότητα που είναι θέμα στον εργασιακό χώρο. Δεν βοηθάει σε τίποτα. Επειδή είπες να δούμε πώς θα αντιμετωπίζουμε. Ας ξεκινήσουμε πρώτα με αυτό και μετά να δούμε λίγο και πώς επηρεάζει, μάλλον όχι πώς επηρεάζει, αλλά γιατί τυχαίνει πολλές φορές να συμβεί αυτό. Γιατί υπάρχει μια εξήγηση όπου ενδεχομένως να βγάζει νόημα μόλις τη συζητήσουμε. Τώρα, στην περίπτωση που έχεις αυτόν τον παράξενο άνθρωπο από πάνω σου, τι θεωρείς ότι είναι σωστό να γίνει? Εσύ, ας πούμε, τι θα συμβούλευσες από την εμπειρία σου και τι ας πούμε θα κάνεις σε μια δεδομένη στιγμή? Εγώ στις πρώτες μου δουλειές, όταν μου έτυχε αυτό το πράγμα, δεν μιλούσα. Έλεγα εντάξει, δεν πειράζει, μάνατζερ είναι, διευθυντής είναι, άστον. Πολλές φορές, επειδή δεν ήμουν τόσο δουλεμένος πριν 10-15 χρόνια, έλεγα ότι ίσως να έχει δίκιο και να ξέρει καλύτερα. Ή υπήρχαν περιπτώσεις που είχα δει την ιδέα μου να υλοποιείται και να την είχε καρποθεί ο ίδιος και έλεγα ότι δεν το είχα πει ακριβώς έτσι, μάλλον ήταν δικιά του ιδέα, δεν ήταν δικιά μου, που αυτό ήταν δικό μου πρόβλημα και δικό μου θέμα που έπρεπε να δουλέψω και δούλεψα ευτυχώς. Παρ' όλα αυτά όμως βλέπεις ότι ένας μάνατζερ ο οποίος έχει αυτή τη συμπεριφορά, η λύση είναι να μιλήσεις, να εξωτερικεύσεις το πρόβλημά σου, να πεις ότι πρέπει να δούμε γιατί δεν δέχεστε καμία από τις ιδέες μου. Άρα να μιλήσεις κατευθείαν σε αυτόν. Ναι, σε αυτόν. Και αν δεν συνεννοηθείς, που το πιο πιθανό είναι να μην συνεννοηθείς, να πας πιο πάνω μετά. Γιατί θεωρώ ότι έτσι χάνει και η εταιρεία. Η όποια εταιρεία είσαι, εφόσον έχεις ιδέες και έχεις όρεξη να δείξεις, είτε είσαι νέος στην εταιρεία, είτε είσαι παλιός και έμπειρος από άλλη εταιρεία και ήρθες εκεί και οτιδήποτε, πρέπει για να βγάλεις τα λεφτά σου πρέπει να δώσεις τις ιδέες σου και να προχωρήσουν. Εάν αυτές κάνουν εννοείται. Αλλά όταν έχεις πάντα άρνηση και βλέπεις ότι ο άλλος μετά από 2 μήνες λέει ή προτείνει να κάνουμε αυτό που είχες πει εσύ πριν, είναι κάτι μεγάλα. Πρέπει να μιλήσεις, να το βγάλεις και από μέσα σου και αρχικά να το συζητήσεις με τον ίδιο, να δεις πού μπορείτε να πιάσετε επαφή. Και αν δεν πιάσετε επαφή, που είναι το πιο πιθανό σε αυτές τις περιπτώσεις, να πας παραπάνω. Και μετά αλλάζει και δουλειά, δεν τρέχει και τίποτα. Η αλήθεια είναι ότι ειδικά τώρα, δεν μιλάμε για χρονιές που ήταν δύσκολα, αλλά ειδικά τώρα το αλλάζει και δουλειά ακούγεται πολύ πιθανό και εύκολο σενάριο. Αλλά πάνω σε αυτά που είπες, εγώ απλά θα πρόσθετα ότι δεν θα ήταν καλό να έχεις και στο νου σου περίπου ότι, OK, εγώ έστειλα αυτή την πρότασή μου, δεν είπα απλά σε ένα meeting, αλλά την έστειλα και σε ένα email, ξέρω εγώ. Οπότε μπορώ να ανατρέξω ότι το είχαμε συζητήσει. Να υπάρχει έτσι ένα. Εδώ υπάρχουν περιπτώσεις, το email είναι το θέμα. Εδώ το έχουν ακούσει 10 άτομα σε ένα meeting. Θα μου πεις τι, θα πας μετά με το email να πεις να, εγώ το Νοέμβρη του 2024 το είχα προτείνει αυτό. Όχι, απλά όλοι έτσι ξέρουν είναι ότι το είχες προτείνει. Το πιο επίσημο. Δηλαδή, πολλές φορές αυτό που έμαθα εγώ είναι ότι στα emails, γιατί μπορεί στην κουβέντα στο meeting είτε είναι με 10 άτομα είτε είναι εσύ με τον manager, ξέρω εγώ, είναι λόγια του αέρα. Ακούγονται και φεύγουν. Αλλά στο επίσημο εντός εισαγωγικών email που κάνει share και την ομάδα, λίγο μετά, όχι δεν θα πάρει την ιδέα. Άμα θέλει να την πάρει, θα την πάρει. Απλά τουλάχιστον εσύ από την πλευρά σου προστατεύεις κατά μία έννοια ότι δεν είναι ότι δεν ενδιαφέρουμε. Γιατί πολλές φορές τυχαίνει να έρχονται managers και να λένε δεν δίνετε ιδέες, δεν έρχεστε με νέες προτάσεις, όλα εγώ τα κάνω. Όπου με ένα τέτοιο email έρχεσαι και του λες κάτσε, πριν 3 μήνες, 2 μήνες, 1 χρόνο σου είχα προτάσει όλα αυτά εδώ πέρα. Γιατί μου τα ακύρωσες και τώρα μου λες ότι δεν έχω κάνει κάτι? Και έτσι είναι και ένα καλό σημείο για να ξεκινήσει την κουβέντα, ούτως ώστε εάν τυχόν έχει κάποια βάση να μπορέσει να προχωρήσει η κουβέντα και αν δεις ότι όντως, όπως είπες και εσύ προηγουμένως, ότι δεν οδηγεί κάπου, εντάξει, άλλη εταιρεία ή αν υπάρχει κάποιος που μπορείς να μιλήσεις παραπάνω, να μιλήσεις μαζί του. Τώρα στο κομμάτι email που λες, θυμάμαι φίλο μου, ο οποίος αντιμετώπιζε αυτό το πρόβλημα και ξεκίνησε, έκανε μετά κάτι το οποίο εντάξει, δεν το θεωρώ και πολύ σωστό, αλλά ήταν ένας τρόπος, επειδή τα περισσότερα ήταν στο λόγο, ξεκίνησε να βάζει τον CEO της εταιρείας σε προτάσεις που έστελνε στο manager του να τον βάζει BCC στο email. Οπότε ουσιαστικά ο άλλος δεν έβλεπε ότι το έβλεπε και από πάνω το email και πήγε ο manager στον CEO και του είπε έχω αυτές και αυτές τις ιδέες, πρέπει να το δούμε κτλ. Οπότε ο άλλος ήταν ενήμερος. Ήδη πονηρεμένος. Ναι, είναι αυτό που είπαμε ότι μίλα,
Βέβαια, εγώ θα διάλεγα την πιο ευθεία οδό, ας πούμε. Και ας πήγαινα να συγκρουστώ. Παλιότερα φοβόμουν να συγκρουστώ, τώρα δεν με ενδιαφέρει. Εντάξει, είναι μια λύση και αυτή. Απλά το θυμήθηκα τώρα που είπες να τα κάνουμε με email. Εντάξει, όταν ο άλλος είναι περίεργος, νομίζω απλά θα μπορείς να αποδείξεις πιο εύκολα πράγματα. Οκ, Ναι. είναι μια λύση. Εμένα με βοήθησε πολύ αυτό και σαν υπάλληλος ήμουνα και τώρα με τη δικιά μου ομάδα. Μετά από κάποιο meeting, είτε με πελάτη, είτε ήμουνα από πάνω, είτε με συνάδελφο, έστελνα πάντα ένα email, έτσι τα notes της συνάντησης, ότι είπαμε αυτά τα 5 πράγματα και λοιπά, ξέρω εγώ, ούτως ώστε κάπως έτσι κλείνεις την κουβέντα και δεν είναι ότι τον φέρνεις εξαπρόπτου. Τα είπαμε, ωραία, στα στέλνω. Εάν δεν μου απαντήσεις το οτιδήποτε, σημαίνει ότι δεν έχεις κάποια αντίρρηση. Άρα είμαστε OK. Αυτό το κάνεις με όλους τους πελάτες? Με τους περισσότερους. Εντάξει, γιατί εγώ ξέρω έναν σίγουρα που δεν του στέλνει ούτε ένα email. Μόνο χρόνια πολλά, καλό Πάσχα. Τίποτα άλλο. Είναι άλλος πελάτης. Εντάξει, οκ. Είναι πελάτης από τους πολύ παλιούς, άρα υπάρχει άλλη μέθοδος επικοινωνίας. Οκ. Ναι. Με σήματα καπνού μιλάτε με αυτούς τους πελάτες? Με σήματα καπνού, με τηλέγραφο. Έχεις ακούσει τηλέγραφο? Χορεύετε για το χορό της βροχής? Η αλήθεια είναι ότι θα έπρεπε στην Κύπρο καμιά φορά. Ωραία, μια χαρά. Αλλά με τηλέγραφο, θα μας ακούν τώρα οι πιο νέες γενιές, αλλά τι είναι ο τηλέγραφος, εγώ. Εντάξει, να το πούμε σε άλλο επεισόδιο αυτό. Ναι, να βάλουμε και ένα βίντεο, να βάλουμε έναν πιτσιρικά να πάρει τηλέφωνο με το τηλέφωνο με τη μανιβέλα. Τέλος πάντων. Ωραία. Λοιπόν, πάμε πίσω στο θέμα μας. Οπότε, άρα να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση. Καλό είναι να μιλάμε. Βρείτε τον τρόπο που ταιριάζει σε εσάς ή στη θέση που είστε, γιατί άλλο κύρος και άλλη βαρύτητα έχει κάποιος ο οποίος είναι και 10 χρόνια στο αντικείμενο ή άλλη βαρύτητα έχει κάποιος που έχει πρακτική ή μετά την πρακτική του. Οπότε βρείτε τον τρόπο που ταιριάζει, αλλά μιλήστε, μην το αφήνετε. Μιλήστε, καλό είναι και αυτό που είπες. Στείλτε με email τις προτάσεις σας για να έχετε ότι παιδιά, εγώ βάλτε και εσείς ή όλη την ομάδα εκεί να το βλέπουν. Αν και σου είπα και στα meeting τα ομαδικά ακούνε όλοι, αλλά οκ. Και μετά, αν δεις ότι δεν, σήκω-φύγε. Δεν υπάρχει λόγος να κάθεσαι να σκάσει. Απλά να αναφέρω εδώ πέρα τα email, ελέγξτε τα, μην έχουν ορθογραφικά ή δεν βγάζουν νόημα. Πλέον υπάρχουν εργαλεία, βάλτε τα μέσα. Εντάξει, όταν μιλάμε ότι ο άλλος θέλει ένα επαγγελματικό email, νομίζω ότι αυτά είναι. Εντάξει, αν και έχουν δει πολλά τα μάτια. Θα κάνουμε άλλο επεισόδιο. Εντάξει. Και για να το κλείσω, θεωρώ ότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο αυτό το micromanagement που λέμε, ότι ο manager είναι τοξικός ή εν πάση περιπτώσει συμπεριφέρεται με τρόπο που δεν θα έπρεπε. Είναι και αποτέλεσμα ότι τα entry level με τον manager έχουν άμεση επικοινωνία, καθημερινή, δεν ξέρω εγώ τι. Και αυτά τα entry level άτομα που είναι η βασική ομάδα ή δεν ξέρω εγώ, μιλάνε με τον κόσμο και όλα, εν πάση περιπτώσει είναι η πρώτη γραμμή της επιχείρησης, δεν έχουν καμία επαφή με το high level των managers. Πες να τους ήταν σε μια κοπή της πίτας, εγώ και μέχρι εκεί. Όπου αυτό από μόνο του δημιουργεί ένα χάσμα, άρα και κάποιος υπάλληλος δεν νιώθει το ίδιο άνετα να κάνει την οποιαδήποτε παρακάτω ενέργεια. Εντάξει, μια δουλειά του manager είναι να γεφυρώνει και το χάσμα μεταξύ των πάνω-πάνω και των κάτω-κάτω. Άμα το χτίζει όμως. Το θέμα είναι ότι υπάρχουν manager οι οποίοι τους βολεύει και υπάρχουν manager που όλα αυτά μπορεί να τα κάνουν και από δικιά τους ανασφάλεια. Μπορεί να βλέπει το καλό σε σένα και σου λέει αυτό θα μας φάει τη θέση σε 1-2 χρόνια. Και να σε σκυπάρει συνέχεια και να λέει ότι δεν κάνει, όχι δεν είναι καλή, όχι δεν νομίζω, δεν πιστεύω, θα το δούμε άλλη φορά. Και τι γίνεται με αυτό, κάποια στιγμή έχεις πει 10 ιδέες, ξέρω εγώ, 10 προτάσεις σε ένα meeting, δεν περνάει καμία και κάποια στιγμή λες και εσύ δεν γαμιέται, πήγα να λέω τίποτα. Ναι, και σταματάς. Είναι αυτό που λέμε το. Και φαίνεσαι εσύ στο manager και μετά λέει εντάξει, δεν λέει πολλές ιδέες, δεν βάζει το μυαλό του να σκεφτεί, δεν βοηθάει την ομάδα, λέει στους από πάνω. Ενώ δεν ισχύει αυτό. Και μπορεί να το κάνει από δικιά του ανασφάλεια, φοβόμενος ότι μπορεί να χάσει θέση του. Είναι ένα θέμα μέσα στα πολλά. Είναι ενδεχομένως και αυτό που λέμε ότι κάποιοι είναι καλοί στη δουλειά τους, αλλά δεν είναι καλοί για managers. Αλλά είναι άλλο κεφάλαιο αυτό τώρα. Ναι. Ποιοι γίνονται manager. Ναι. Γιατί γίνεται. Τώρα, αν πέσει σε ένα manager ο οποίος είναι ο κουμπάρος του ιδιοκτήτη, νομίζω είναι θέμα αυτό. Δύσκολα τα πράγματα. Αν έγινε manager επειδή έφαγε, ξέρω εγώ, κάποια χρόνια στην εταιρεία και σιγά σιγά ανέβηκε και ξέρει όλο το φάσμα της εταιρείας, πώς λειτουργεί από χαμηλά μέχρι προς τα πάνω, νομίζω είναι το πιο καλό αυτό που μπορεί να συμβεί. Χωρίς να σημαίνει ότι μπορεί να έρθει ένας manager ουρανοκατέβατος, αλλά να έχει εμπειρίες και γνώσεις από παλιότερες δουλειές. Και αυτό μπορεί να πάει καλά. Θεωρείς ότι αυτό είναι κάτι που συμβαίνει συχνότερα από το να ανελιχθεί κάποιος? Ναι, γιατί τι γίνεται. Φοβούνται οι εταιρείες να κάνουν έναν καλό υπάλληλο manager, γιατί θα χάσουν την καλή δουλειά που κάνει.
Οπότε φέρνουν έναν ουρανοκατέβατο, τον παίρνουν απ' έξω έτοιμο, μπαπ και στον καρφώνουν εκεί πέρα. Δεν είμαι σίγουρος ότι είναι καλό αυτό και ότι βοηθάει την εταιρεία. Βέβαια δεν σημαίνει ότι ο πολύ καλός στη δουλειά του μπορεί να είναι και καλός για manager. Είναι λίγο περίεργο όλο αυτό και μπορούμε να το συζητήσουμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Σίγουρα, γιατί άμα συνεχίσουμε θα μιλάμε για 2 μέρες. Εντάξει, είναι δύσκολα θέματα αυτά. Το θέμα είναι ότι πρέπει να θες να γίνεις manager, πρέπει να το έχεις με την επικοινωνία, να μπορείς να οργανώσεις με ομάδα, πρέπει να μπορείς να ακούς. Είναι πολλά αυτά που πρέπει. Θα πούμε σε ένα άλλο επεισόδιο όμως. Άρα stay tuned, βρείτε μας στα social media, follow στο Instagram, βρείτε μας στο Facebook, στο YouTube, όπου μπορείτε βάλετε κριτικές εκεί πέρα 5 αστεράκια. Spotify 5 αστεράκια. Νομίζω στο Apple γίνεται με τα 5 αστεράκια, το Spotify δεν ξέρω αν έχει 5. Έχει 5 αστεράκια το Spotify, σε παρακαλώ. Εκνευρίζεις τώρα. Αυτά για σήμερα. Ήμουν ο Ελευθέριος. Τώρα δεν είσαι ο Ελευθέριος. Είμαι ο Ελευθέριος ακόμα. Είμαι ο Ανδρέας και αυτό ήταν ακόμα ένα επεισόδιο του podcast, μια κούπα σκέψης. Ως το επόμενο. Καλή συνέχεια. Γεια σας.